Το καθαρτήριο του Δάντη Αλιγκιέρη είναι το δεύτερο μέρος της Θείας Κομμωδίας. Είναι ανάμεσα στην κόλαση και στον παράδεισο, αλλά για μένα δεν είναι ανάμεσα. Δηλαδή δεν είναι μια γέφυρα, ούτε ένα μετέχμιο. Είναι το πιο σημαντικό κομμάτι γιατί έτσι όπως παρουσιάζεται στο βιβλίο καθαρά ένα κατασκεύασμα του Δάντη και άμα κατέληγε κάπου ο ίδιος μετά θάνατον θα ήταν εκεί. Και αυτό είναι ένα πόρισμα που βγάζουμε από διάφορα στοιχεία που μας πετάει μέσα στο κείμενο. Είναι πάρα πολύ διαφορετικό από την κόλαση για ένα πάρα πολύ απλό λόγο. Στην κόλαση τιμωρείται το σώμα, γιατί εν ζωή επέλεξε το σώμα να πάρει τις αποφάσεις και όχι ο νους. Οπότε μια πρόταση που θα χαρακτήριζε την κόλαση όπως και το κόρπο θα ήταν ότι δεν θα έπρεπε να το έχεις κάνει αυτό. Ενώ στο το διάμπης, έτσι όπως και στο καθαρτήριο, οι ψυχές καθαρίζονται και οι τιμωρίες ουσιαστικά είναι για να μάθει ο άλλος να ζει καλύτερα. Οπότε μια πρόταση που θα μπορούσε να χαρακτηρίσει το του διαμπής θα μπορούσε να κάνεις αυτό την επόμενη φορά. Επειδή το καθαρτήριο χαρακτηρίζεται από απίστευτη κινητικότητα, έχει 7 ταράτσες, στις οποίες η κάθαρση λαμβάνει χώρα ανάλογα με την αμαρτία. Είναι 7 θανάσιμες αμαρτίες σε 7 ταράτσες. Κάθε φορά που η κάθαρση κάποιανού τελειώνει, αυτός κάνει μια ανάβαση, αυτός ή αυτή κάνει μια ανάβαση. Γίνεται σεισμός σε όλο το νησί, σε όλο αυτό το βουνό και ανεβαίνει στον παράδεισο. Οπότε την ανάβαση που κάνει ο Δάντης την κάνουν όλοι στο καθαρτήριο. Όλοι κάποια στιγμή θα πάνε στον παράδεισο, απλώς πρέπει να πετύχουν αυτή την κάθαρση της ψυχής τους. Το καθαρτήριο χαρακτηρίζεται και από απίστευτη ακινησία, γιατί ο ήλιος παίζει τεράστιο ρόλο. Ο ήλιος, σαν παρουσία του Θεού, οδηγεί τους πάντες προς την ανάβαση. Οπότε, όταν πέφτει η νύχτα στο βουνό του καθαρτηρίου, το οποίο είναι υπαρκτό νησί από την απέναντι μεριά της Ιταλίας, στη γη. Όταν πέφτει ο ήλιος, όλοι πέφτουν για ύπνο, συνεχίζουν να τραγουδάνε, γιατί υπάρχει τραγούδι στο καθαρτήριο, είναι πολύ αστείο αυτό το κομμάτι. Αλλά και ο Δάντης σταματά να ταξιδεύουν. Δεν μπορεί κανείς να πάει πουθενά. Με το που έρχεται ο ήλιος, να ξεκινάνε όλο το ταξίδι τους και κάνουν την ανάβασή τους. Πρακτικά λοιπόν τα παιδιά που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί έχουν αρχίσει να μπαίνουν σε μία γραμμή, έχουν ένα κοινό νήμα κατανόησης μεταξύ τους, έχουν μάθει να μεταφράζουν πολύ αποτελεσματικά όλες αυτές τις έννοιες που εγώ επιλεκτικά παίρνω από το κάθε μέρος της Θείας Κομμωδίας, σε αυτή την περίπτωση το καθαρτήριο, και να τις εφαρμόσουν στη σωματικότητά τους και στη κινητικότητά τους πάνω στη σκηνή. Αυτό σημαίνει ότι στο κόρπο όλα τα παιδιά ήταν πολύ καλά γεωμένοι στο πάτωμα και πέραν το στο πάτωμα τους και ήταν χαμηλά. Το του διάμπης ξαφνικά ανεβαίνουν ψηλά, γιατί υπάρχει η ελπίδα του παραδείσου που τους τραβάει προς τα πάνω. Ταυτόχρονα όμως υπάρχει και η υγείωση, η γη και το χώμα που τους κρατάει ακόμα κάτω, γιατί έχουν ακόμα κάθαρση να κάνουν για να μπορέσουν να πάνε στον παράδεισο. Στο Holy Father, που είναι εμπνευσμένο από το παράδεισο του Δάντη, χρησιμοποιείται αυτή η υγείωση για να υπάρξει ανύψωση. Γιατί είμαστε πλέον στο διάστημα, είμαστε σε πλανήτες, που σημαίνει ότι υπάρχει βαρύτητα, αλλά υπάρχει αυτή η όρηση. Οπότε είμαστε ψηλά, χρησιμοποιώντας το πάτωμα. Όλα αυτά λοιπόν έχουν αρχίσει τα παιδιά και τα επεξεργάζονται και μεταφράζουν τις έννοιες που τους δίνω εγώ από το κάθε μέρος στις δυναμικές τους μεταξύ τους σαν πραγματικοί άνθρωποι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί τα παιδιά έχουν καταφέρει να δουλεύουν έτσι αποσπασματικά, όπως εγώ θέλω. Δηλαδή να παίρνουν έννοιες και να τις μεταφράζουν. Πρέπει να παραδεχτώ ότι ήταν πολύ δύσκολο για μένα και να αποφασίσω τον τίτλο αυτού του επεισοδίου και να αποφασίσω την προσέγγιση μου ως προς το καθαρτήριο και πώς εγώ θα το μεταφράσω σε ποιότητες, σε εικόνες και να κάνω αυτή τη δικιά μου διαδικασία. Γιατί το καθαρτήριο χαρακτηρίζεται από ασυνέπεια και από αντιπαραθέσεις. Ακριβώς επειδή έχει 50% φως αν θες και 50% σκοτάδι. Έχει τον ήλιο που είναι η παρουσία του Θεού στη γη, αλλά ταυτόχρονα έχει και πολλά βασανιστήρια. Όλες οι ψυχές πρέπει να περιμένουν πάρα πολύ καιρό και υπάρχει αυτό το αργό πέρασμα του χρόνου, γιατί είναι αυτό ότι όταν ξέρεις πότε θα τελειώσει κάτι και ξέρεις πόση ώρα κρατάει, η ώρα περνάει πολύ πιο αργά. Η διαδικασία, δηλαδή τα βασανιστήρια για να επιτευχθεί αυτή η κάθαρση του καθενός, του κάθε ατόμου στο καθαρτήριο, είναι πάρα πολύ βαριά.
Επέλεξα να πάω προς τη σκοτεινή πλευρά, γιατί για να υπάρχει φως πρέπει να υπάρχει και σκοτάδι. Γιατί εγώ το βρίσκω πολύ χειρότερο να πρέπει όλος να περιμένει όλη αυτή την ώρα για να πάει στον παράδεισο και το βρίσκω επίσης πολύ βασανιστικό το γεγονός ότι αυτές οι ψυχές έχουν πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο και πάρα πολλή ώρα στη διάθεσή τους να συνειδητοποιήσουν πόσο σημαντική ήταν η ελεύθερη τους βούληση εν ζωή. Οπότε έξω και ο τίτλος του The Abyss. Και σας περιμένουμε να το δείτε από κοντά.